στρατιωτικών τεχνολογιών και είμαι και ο διευθυντής του τομέα θεωρίας και ανάλυσης πολέμου στη Σχολή Ευελπίδων. Σήμερα λοιπόν θα ευχαριστώ καταρχάς για την τιμή της πρόσκλησης, μεγάλη μου χαρά να είμαι εδώ. Θα προσπαθήσω να πω πολύ συμπυκνωμένα κάποια πράγματα αναφορικά με τη θέση της Ελλάδας στο διεθνές σύστημα, τη μεγάλη εικόνα μέσα στην οποία είμαστε μπλεγμένοι εμείς και η Τουρκία, γιατί ο ανταγωνισμός, η επίθεση που δέχεται η Ελλάδα από την Τουρκία δεν είναι ένα ξεκομμένο φαινόμενο, αποτελεί κομμάτι μιας παγκόσμιας ρευστής πραγματικότητας που βρίσκεται αυτή τη στιγμή εν εξελίξη, και αυτό σημαίνει ότι ό,τι συμβεί εδώ θα επηρεάσει όλο το παγκόσμιο σύστημα και μάλιστα πάρα πολύ αποφασιστικά. Όπως επίσης και ό,τι συμβαίνει στο διεθνές σύστημα επηρεάζει και εμάς. Θα δούμε λοιπόν όσο μπορούμε τη μεγάλη εικόνα, θα δούμε πώς αυτό επηρεάζει την ελληνοτουρκική αντιπαράθεση, το διεθνές δίκαιο και εν κατακλείδη τι μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία και πώς μπορεί και η εφεδρεία να συμβάλλει σε αυτό. Να ξεκινήσουμε με αυτήν εδώ τη διαφάνεια που δείχνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Δεξιά είναι η γαλάζια πατρίδα του Ερντογάν. Αριστερά είναι το γαλάζιο έδαφος της Κίνας στη νότιο Συνική θάλασσα. Η συνωνυμία δεν είναι καθόλου τυχαία. Οι Τούρκοι ουσιαστικά προσπαθούν να αντιγράψουν τους Κινέζους στη μεθοδολογία που αυτοί χρησιμοποιούν εναντίον των άλλων χωρών και επιπροσθέτως λειτουργούν στο πλαίσιο των γεωστρατηγικών συμφερόντων των λεγόμενων χερσαίων δυνάμεων. Λοιπόν, πολύ συμπυκνωμένα. Αυτός εδώ είναι ένας χάρτης, ο οποίος δείχνει πολύ χοντρικά ποια είναι η αμερικανική γεωπολιτική στρατηγική και όχι μόνο. Οι τρεις κλασικοί αμερικανοί γεωπολιτικοί στοχαστές είναι ο Μακίντερ, ο Σπάικμαν και ο Μακίντερ βέβαια Βρετανός, Αγγλοσάξονες μάλλον, και ο Άλφρεντ Σάγερ Μάχαν. Ο Μάχαν λέει, παιδιά, εμείς οι Αμερικανοί βρισκόμαστε προστατευμένοι ανάμεσα στο double F, Fist and Friends. Δεν έχουμε εχθρούς, οι εχθροί μας όπως το Μεξικό είναι πολύ αδύναμοι και έχουμε ανοιχτές θάλασσες. Για να διατηρηθεί η ασφάλειά μας, πόλεμος κοινής γνώμης, public opinion warfare, το οποίο προσπαθεί να πει στην κοινή γνώμη ότι ο Γάιδρος πετάει, όπως προσπαθούν εδώ να μας κάνουν διάφοροι διανοούμενοι, πολιτικοί, μειοψηφικοί βέβαια, μειοψηφικές ομάδες αναπανίσχυρες, πανεπιστημιακοί, καθηγητές, ειδικοί στο διεθνές δίκαιο κλπ. Μεταξύ των άλλων, είδαμε ένα άρθρο πριν από μερικές μέρες στα Νέα, το οποίο έλεγε ένας μεγαλοσχήμων καθηγητής ότι επειδή η γεωγραφία αδικεί την Τουρκία, πρέπει να αγνοήσουμε τη γεωγραφία για να μην αδικηθεί η Τουρκία και να μην πάμε σε πόλεμο. Και το τρίτο στάδιο είναι η απειλή πολέμου. Ακριβώς αυτό. Είναι ακριβώς ό,τι κάνει η Τουρκία και το εμφανίζει να είναι ότι είναι αναγκαίο, δηλαδή θα προκύψει νομοτελειακά, που παρεπιπτόντως, για όσους έτσι είναι θειασότες του διεθνούς δικαίου, η απειλή πολέμου για διεθνή διαφορά, πολλό δε μάλλον εδώ που δεν είναι διεθνής διαφορά, είναι σαφής επιβολή μιας μηδενιστικής άποψης έναντι στο διεθνές δίκαιο, είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας και υπό φυσιολογικές συνθήκες έχει συνέπειες. Άρα λοιπόν έχουμε μια ανώμαλη κατάσταση να αντιμετωπίσουμε. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε όλα τα υπόλοιπα, ας περιοριστούμε εδώ. Και τι κάνουμε τώρα. Δυστυχώς, όλο αυτό το πράγμα έχει παγιωθεί εδώ και δεκαετίες. Δεν ξεκινάει καν από την εποχή που η Τουρκία έθεσε το casus belli. Ήδη από το 1974, πριν από την εισβολή στην Κύπρο, όταν είπε ότι τα ελληνικά νησιά δεν έχουν υφαλοκρηπίδα και εμείς δεν αντιδράσαμε, δια των όπλων εννοώ να αντιδράσουμε, οδηγηθήκαμε σε μια λογική, αυτό που λέει ο Σέλινγκ, της σαλαμοποίησης. Δηλαδή κάθε τόσο υπάρχει ένα αρροκάνισμα των ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων. Έχουν δημιουργηθεί λοιπόν τετελεσμένα, τα οποία είναι δύσκολο, η αλήθεια αυτή είναι, και είναι και το μόνο κατ' εμέ ελαφρυντικό των πιο πρόσφατων κυβερνήσεων, ή αυτών που θα έρθουν, είναι το μόνο ελαφρυντικό για το ότι δεν έχουν ήδη προχωρήσει στην ανακήρυξη των 12 ναυτικών μιλίων. Υπάρχουν και άλλες παρανοϊκές απόψεις. Θα έχετε ακούσει την άποψη ότι δεν είναι υποχρεωτικό να πάμε στα 12, να πάμε στα 10. Εγώ ερωτώ, υπάρχει μια χώρα στον πλανήτη που από τα 6 να πήγε στα 8 μίλια και 750 μέτρα και 37 εκατοστά? Όχι. Όλοι πήγανε στα 12, όλες οι χώρες του πλανήτη, ακόμη και μικροσκοπικά νησιά που είναι στη όλη τη μάνα από τη μητρική χώρα, έχουν 12 ναυτικά μίλια και δεν συζητήθηκε ποτέ αν έχουν το δικαίωμα, ακόμη και ακατοίκητα νησιά. Όπως επίσης και το πνεύμα
της συνθήκης είναι 12, μην τυχόν πας εσύ στα 16, στα 15, στα 200, όπως γινόταν στο παρελθόν. Το 1968, αν θυμάμαι καλά, οι Βορειοκορεάτες, οι οποίοι είχαν ανακηρύξει αυθαιρέτως χωρικά ύδατα στα 24 ναυτικά μίλια, αν θυμάμαι καλά, συνέλαβαν ένα αμερικανικό πολεμικό, το Πουέμπλο, και έκτοτε είναι Λάφυρο στη Βόρειο Κορέα, που έπαιρνε στα διεθνή ύδατα. Η λογική δεν είναι 12 να πας στα 11, όχι, μην πας στα 30, μην πας στα 50, μην πας στα 20. Λοιπόν, αυτό αποκρύπτεται στην Ελλάδα. Όπως και τι άλλο αποκρύπτεται. Ξέρετε, η Τουρκία, όπως και οι άλλες χώρες που είναι αυτής της γεωγραφικής ταυτότητας, άρα και γεωπολιτικής, το τελευταίο τους άνθυπο επιχείρημα ήταν η ασάφεια που υπήρχε στη συνθήκη του Montego Bay, που είναι το δίκαιο της θάλασσας, αναφορικά με το τι είναι νησί και τι είναι βράχος. Γεωγραφικά νησί, και αυτό το μπουκάλι, εάν είναι πάνω από το νερό, τη θάλασσα, στο μέγιστο ύψος παλήρας, είναι νησί, γεωγραφικά. Νομικά όμως, για να είναι νησί κάτι και όχι βράχος, που δεν είναι βράχος γεωλογικά, μπορεί να είναι μια λασπονησίδα, μια αμμονησίδα. Για να είναι νησί, πρέπει να έχει ή μία και τις δύο, και εδώ υπήρχε μια ασάφεια, προϋποθέσεις. Να έχει μόνιμους κατοίκους ή και οικονομική δραστηριότητα. Γι' αυτό και εμείς στο Αιγαίο είχαμε σε κάτι νησιά, κοπάδια, από κατσίκια κτλ. Λοιπόν, τι γίνεται όμως τώρα. Εδώ υπήρχε μια κατάχρηση, την οποία την αξιοποίησαν πάρα πολύ καλά οι Κινέζοι. Όταν ξεκίνησαν οι Κινέζοι να τις διεκδικήσουν τους στην νότιο Συνική θάλασσα, στα νησιά Σπράτλι, Παρασέλα, ας πούμε, πριν προλάβουν να χτίσουν αυτά τα τεχνητά νησιά, τι κάνανε. Πηγαίνανε, ας πούμε, παίρνανε δύο βραχάκια, όσο είναι αυτό το λίγο μεγαλύτερο από αυτό το τραπέζι, βάζανε μια εξέδρα πάνω, ένα σπιτάκι εκεί πέρα, μια σημαία κινέζικη, βάζανε και δύο-τρεις στρατιώτες και λέγανε αυτό εδώ που βλέπετε δύο βράχους, δεν είναι δύο βράχους, είναι ένα νησί. Γιατί είναι ένα νησί, γιατί έχει μόνιμους κατοίκους. Πού τους νάτους. Εδώ είναι. Λοιπόν, δεν φεύγουν αυτοί και να φύγουν, που δεν τους απολύει όλα και να φύγουν να τους πάρει, ξέρω εγώ, καμιά καταιγίδα, θα φέρω άλλους εγώ. Επίσης, τι άλλο έχω. Έχω και οικονομική δραστηριότητα. Ποια οικονομική δραστηριότητα. Έχω και γεωργική παραγωγή. Ποια είναι η γεωργική παραγωγή. Έχω 5 γλάστρες, καλλιεργώ φαρμακευτικά φυτά. Δυόσμο, ματζουράνα, βασιλικό. Λέει πουθενά η συνθήκη του Montego Bay πόσο αγροτική παραγωγή πρέπει να έχει. Όχι. Εγώ λοιπόν έχω αγροτική παραγωγή, έχει μόνιμους κατοίκους, είμαι νησί και γύρω-γύρω μου ανοίγουν τα πάντα. Τι γίνεται λοιπόν τώρα. Πάνε σχετικά προσφάτως, το 2016, οι Φιλιππίνες, οι οποίες δεν είχαν τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουν στρατιωτικά τις αξιώσεις της Κίνας, τους άδειασαν και οι Αμερικανοί κατά τη συνήθειά τους. Ξέρετε, υπάρχει ένα ρητό που λέει είναι επικίνδυνο να είσαι εχθρός των Ηνωμένων Πολιτειών, είναι όμως θανατηφόρο να είσαι σύμμαχός τους. Λοιπόν, πάνε λοιπόν οι Φιλιππινέζοι που πήγαν και αυτοί στα διεθνή όργανα και καταφεύγουν στο Διεθνές Διαιτητικό Δικαστήριο της Χάγης, το οποίο δεν είναι αυτό που λέμε εμείς στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, είναι ένα παράλληλο όργανο, είναι και στο ίδιο κτίριο, στο οποίο δεν μπορείς να προσφύγεις μονομερός, αλλά όχι για να πεις αν αυτό μου ανήκει, όχι, ρωτάς για την νομιμότητα κάποιων αξιώσεων. Και ρωτάνε λοιπόν οι Φιλιππινέζοι, αυτά που λένε οι Κινέζοι ότι είναι νησιά, είναι νησιά που τα έχουν χτίσει, έχουν φτιάξει κτλ. Νομικά νησιά. Και απαντάει το Διεθνές Διαιτητικό Δικαστήριο της Χάγης, δηλαδή το ανώτατο γνωμοδοτικό διεθνές όργανο, όχι δεν είναι. Και βγάζει μία απόφαση που συμπληρώνει, είναι μια νομολογία που συμπληρώνει τη συνθήκη του Montego Bay και τι λέει. Για να είναι νησί κάτι και όχι βράχος, πρέπει ναι να έχει μόνιμους κατοίκους και οικονομική δραστηριότητα. Πώς αποδεικνύεται αυτό? Όταν έχει ανθρώπινη κοινότητα. Όχι πηγαίνω και βάζω 3 ψαράδες, 2 φαροφύλακες, 5 επιστήμονες, 5 καταδρομείς και λέω ότι αυτό είναι μόνιμη κάτοικη. Όχι. Μόνιμη κοινότητα και η κοινότητα αυτή πρέπει να έχει ιστορικό βάθος. Δεν παίρνω τώρα ένα ακατοίκητο νησί και πάω και χτίζω ένα χωριό πάνω και το απικίζω. Όχι. Μπορώ να το κάνω, αλλά δεν θεωρείται νησί. Αυτό λοιπόν κονιορτοποιεί τα τελευταία ανθιποεπιχειρήματα της Άγκυρας, εξασφαλίσει τις ελληνικές θέσεις, γιατί όλα τα ελληνικά νησιά είναι νησιά, το Καστελόριζο, νησιά επαναλαμβάνω με την νομική έννοια του όρου, είναι απολύτως ισότιμα με την ηπειρωτική ακτή και δεν υπάρχει καμία άλλη αντίρρηση. Ακόμη και ελληνικά νησιά, τα οποία σήμερα είναι ακατοίκητα, όπως είναι η Κέρος, απέναντι από τις Ανατολικές Κυκλάδες, βάσει της αρχαιολογικής έρευνας, αλλά και μέχρι το 1860 που είχαν κοινότητα, είναι νησιά, όχι βράχοι. Συνακόλουθα διαμορφώνεται στο Αιγαίο ένα αδιέρετο, πυκνό πλέγμα στεριάς, που είναι απολύτως ισότιμο με την ηπειρωτική ακτή
απειλεί και συνακόλουθα το Αιγαίο, κυρίες και κύριοι, αυτό που μαθαίναμε εμείς ήδη από το δημοτικό, ότι είναι ελληνικό και τελειώνει η υπόθεση. Γιατί δεν είναι νερό, είναι έδαφος. Είμαι σίγουρος ότι δεν την ξέρετε αυτή την απόφαση που είναι του 2016 και δεν την ξέρετε ούτε εγώ θα την ήξερα αν ασχολούμουν με την νότιο-συνική θάλασσα. Και δεν την ξέρουμε γιατί υπάρχει μια συνωμοσία συνοπής εν Ελλάδη να μην γνωρίζουμε ό,τι συμβαίνει διεθνώς τα οποία ευνοούν εμάς. Γιατί πολύ απλά πρέπει να προωθηθεί ο δεύτερος πόλεμος, ο public opinion warfare, που να πιστεύουμε ότι ο Γάιδαρος πετάει. Όλα αυτά λοιπόν είναι οι διεθνείς, αλλά και η πραγματικότητα. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε έναν εχθρό, ο οποίος απειλεί την ύπαρξη της χώρας. Δεν είναι θέμα το νερό. Δεν είναι θέμα ποιος θα βγάλει 5, 10, 15 βαρέλια πετρελαίου παραπάνω. Είναι απειλή στο σκληρό υπαρξιακό πυρήνα. Και αυτό είναι και κομμάτι της στρατηγικής Τουρκίας. Δεν το κάνει γιατί είναι κακοί άνθρωποι, μπορεί και να είναι. Το κάνουν γιατί είναι τρομακτικά φιλόδοξοι. Θέλουν να είναι η τρίτη δύναμη στον κόσμο. Σήμερα θεωρούν την η πέμπτη. Μέχρι την επέτειο της μάχης του Ματζικέρτ, δηλωμένα το 2071, θυμάμαι καλά, θέλουν να είναι μια κυρίαρχη δύναμη και να κυρίαρχη δύναμη στην Ευρασία εννοώ. Δεν θεωρούν τον εαυτό τους περιφερειακή δύναμη και για να το επιτύχουν αυτό θέλουν να αλλάξουν τα δεδομένα εδώ πέρα και να μας θέσουν και εμάς να μας μετατρέψουν σε προτεκτοράτο. Τι κάνουμε λοιπόν? Οι απαντήσεις είναι πολλές. Πρώτον, αποδεχόμαστε την πραγματικότητα. Αποδεχόμαστε την απειλή. Και δεύτερον, προετοιμαζόμαστε για πόλεμο. Και ο πόλεμος όμως έχει αλλάξει. Όχι για να κάνουμε πόλεμο, για να κάνουμε αυτό που λέμε αποτροπή. Αλλά πλέον η αποτροπή πρέπει να είναι αυτό που λέμε θεραπευτική αποτροπή. Δηλαδή δεν αρκεί απλώς να φρενάρει τους Τούρκους να μην πάνε πιο κάτω. Πρέπει να αποκατασταθεί η ελληνική εθνική κυριαρχία στο Αιγαίο. Και για να αποκατασταθεί η ελληνική εθνική κυριαρχία πρέπει να αλλάξουν οι σχετισμοί ισχύως. Και για να αλλάξουν οι σχετισμοί ισχύως και να δημιουργηθεί αυτό που λέμε μία αίσθηση αναντήρητης εθνικής κυριαρχίας, πάνω στην οποία θα χτίζεται και αυτό που λένε οι Αμερικανοί, μια θεωρία νίκης, theory of victory, δηλαδή να ξέρουν τόσο οι Τούρκοι όσο και οι άλλοι παγκόσμιοι παίχτες ότι αν οδηγηθούμε τελικά σε πόλεμο μεγάλης κλίμακας, οι συντριπτικές πιθανότητες για να κερδίσει θα είναι με την πλευρά της Ελλάδος. Για να το επιτύχεις αυτό λοιπόν, πρέπει να συνδυάσεις τη γεωγραφία του Αιγαίου, που είναι ένας καμβάς πάνω στον οποίο μπορεί να πλέξεις πλέγματα, δίχτυα αντιπρόσβαση και άρνης περιοχής, όπως είναι ο όρος, με τις νέες τεχνολογίες, οι οποίες ευνοούν χώρες όπως η Ελλάδα, γιατί είναι φτηνές, γιατί είναι αυτό που λέμε από το ράφι, εμπορικά διαθέσιμες, και γιατί δεν χρειάζονται φετιχιστικά όπλα πανάκριβα, τα οποία τα παίρνεις από το εξωτερικό. Και τι άλλο χρειάζεται όμως, και εδώ έρχομαι και στην ουσία της σημερινής μας κουβέντας, χρειάζονται και ανθρώπους. Και μάλιστα πολλούς ανθρώπους. Γιατί είναι πιθανόν, όπως είδαμε στην Ουκρανία και αλλού, ότι αν προκύψει μια πολεμική αναμέτρηση, θες κόσμο. Θέλεις ανθρώπους οι οποίοι να μπορούν να τροφοδοτούν αυτά τα δίκτυα με πληροφορίες. Θέλεις κόσμο οι οποίοι να μπορούν να προστατεύουν κρίσιμα απάρτια αυτών των δικτύων από τοπικές επιθέσεις όπως είναι με drones ή από επιθέσεις από αεροπλαγιευτηρώματα, επιθέσεις με καταδρομής κλπ. Και αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο εν ενεργεία στρατός. Εξατικημένου πρέπει να βασιστούμε πάνω στην εφεδρεία, πολλό δε μάλλον, εάν η πρότασή μας πρέπει να έχει αυτό που λέμε πολεμική resilience, είναι η αγγλική ορολογία. Δηλαδή, να μην θεωρούμε δεδομένο ότι αν προκύψει κάτι, αυτό θα διαρκέσει μερικά 24 ώρα ή και μερικές ώρες, όπως ήταν η τρέχουσα ανάγνωση μέχρι πριν λίγο καιρό. Επαναλαμβάνω, όχι για να πας σε πόλεμο, εάν χρειαστεί θα πας βέβαια, αλλά για να κυριαρχήσεις στην αντίληψη επί του αντιπάλου, ότι καλό θα είναι, αγόρι μου, μην πας σε πόλεμο, γιατί αν πας σε πόλεμο είναι πάρα πολύ πιθανό να υποστείς μια συντριπτική ήττα, έστω και στο επίπεδο του φαίνεστε. Και αν υποστείς αυτή την ήττα, επειδή είσαι μια χώρα που θέλεις να γίνεις αυτοκρατορία, άρα όπως η γυναίκα του Κέσαρα δεν αρκεί να είναι τίμια, πρέπει και να φαίνεται, έτσι και μια υπερδύναμη πρέπει και να φαίνεται, το τελευταίο πράγμα που θέλει να βάλει εν κινδύνο είναι το γόητρό της. Εάν λοιπόν προσβληθεί το γόητρό της, οι ονειρόξεις αυτές συντρίβονται. Όπως επίσης
και η εσωτερική κατάσταση της Τουρκίας, που είναι ένας παγωμένος εμφύλιος πόλεμος, εάν υποστεί μια ήττα έστω και σε επίπεδο γοήτρου, τότε πολύ πιθανόν οι ηγεσίες πολιτικές και στρατιωτικές να έχουν τη μοίρα του Μεντερές, δηλαδή να αποτελέσουν στολίδια σε φανοστάτες στην Άγκυρα ή την Κωνσταντινούπολη. Άρα θα έχουν πολύ σοβαρούς λόγους να οπισθοχωρήσουν, να αποτραβηχτούν από αυτές τις αξιώσεις, που επαναλαμβάνω είναι παρανοϊκές. Λοιπόν, και επιπροσθέτως, όλα αυτά, ένα άλλο, οπότε στη θεωρία αποτροπής, όπως λέει ο Παναγιώτης ο Ηφαιστός, είναι σημαντικό να δούμε τι είδους συμφέροντα αντιπροσωπεύει το διακύβευμα για την κάθε πλευρά. Για εμάς δεν είναι καν ζωτικό, vital, είναι existential, είναι υπαρξιακό. Η Ελλάδα με το Αιγαίο ως γαλάζια πατρίδα δεν είναι Ελλάδα, είναι κάτι άλλο. Είναι πλέον μια μη χώρα, είναι ούτε καν προτεκτοράτο. Για την Τουρκία είναι απλώς μια πολυτέλεια, την οποία δεν τη χρειάζεται. Μπορεί να παίξει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο διεθνές σύστημα, αρμενίζοντας προς την Ανατολή, κάνοντας συμμαχίες της με το Πακιστάν, με τους άλλους κτλ. Και θα έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο ως μια σοβαρή ευρασιατική δύναμη, χωρίς να διεκδικεί κομμάτια της δικιάς μας επικράτειας, το ξανατονίζω, εδαφικής επικράτειας. Δεν μιλάμε για κάποια δικαιώματα. Τέλος, είπα πριν ότι η Τουρκία ουσιαστικά υπονομεύει τα γεωστρατηγικά συμφέροντα των ναυτικών δυνάμεων, πρωτίστως των ΗΠΑ. Μην νομίζει όμως κανείς ότι είναι σύμμαχος των χερσαίων δυνάμεων. Αντιθέτως, η Κίνα έχει σοβαρότατο πρόβλημα με την Τουρκία. Η Ινδία το ίδιο. Πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το Ιράν το ίδιο. Η Ρωσία, όπως γνωρίζουμε, έχει μια λυκοφιλία προσωρινή με την Τουρκία, αλλά στην πραγματικότητα είναι αντίπαλος. Άρα υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρών και για την ελληνική διπλωματία να αρχίσει να αναπτύσσει στρατηγικές, να οικοδομεί αρχιτεκτονικές αντίδρασεις ενάντια στην Τουρκία. Αυτό σημαίνει όμως ότι πρέπει να βάλεις κατά μέρος, πρέπει να τα ξεχάσεις όλες αυτές τις παρανοϊκές αφηγήσεις περί του τα βρίσκουμε με την Τουρκία, τα ήρεμα νερά, να μην είμαστε μοναχοφάιδες και όλα τα συναφή. Το οποίο είναι το μεγάλο διακύβευμα. Οποιοσδήποτε όμως πολιτικός ηγέτης για να το κάνει αυτό, οποιοσδήποτε, το ξανατονίζω, πρέπει να έχει ακριβώς στα χέρια του ένα ισχυρό πολεμικό εργαλείο. Και θα το ξανατονίσω αυτό, στη σημερινή πραγματικότητα, τόσο την τεχνολογική όσο και γενικότερα, χρειαζόμαστε κόσμο. Και συνακόλουθα, σε μια χώρα η οποία έχει σοβαρό δημογραφικό πρόβλημα, χρειαζόμαστε τις εφεδρείες. Το καλό είναι ότι οι εφεδρείες δεν χρειάζεται καν να είναι άνθρωποι, να είναι. Μπορεί να είναι σε όλες τις ηλικίες. Εγώ που είμαι 60 χρονών, μια χαρά μπορεί να είναι. Τη μάνα μου, το λέω μεταξύ σοβαρού και αστείου, μια χαρά μπορεί να είσαι. Και τη λέω: κρατάς με το κινητό σου, απερνάς δεδομένα, άμα βλέπεις να έρχονται τίποτα από Τούρκια, πατάς ένα κουμπάκι που θα σου έχω δώσει εγώ. Και λοιπόν και αυτά τα δεδομένα, όπως γίνανε στην Ουκρανία, θα πηγαίνουν κατευθείαν μέσω ενός συστήματος ζεύξη δεδομένων, θα πηγαίνουν σε πλέγματα που θα προσβάλλουν το στόχο. Η πληροφορία, δηλαδή στο σημερινό, αυτό που λέμε πληροφοριοκεντρικό και δικτυοκεντρικό πόλεμο, είναι κρίσιμη σημασία. Και ο ανθρώπινος παράγοντας είναι πάρα πολύ κρίσιμη σημασία για να έχεις αυτές τις πληροφορίες. Μην υποκύπτετε σε φετιχισμούς του τύπου όλα γίνονται από το διάστημα ή όλα γίνονται με συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου κλπ. Όχι. Όλες αυτές οι αρχιτεκτονικές είναι πολύ τροτές και πολύ περιοριστική η χρήση τους. Χρειαζόμαστε πλέγμα επιλογών. Το κάνουν οι Κινέζοι, για παράδειγμα. Ο αλλιευτικός στόλος της Κίνας λειτουργεί ως κομμάτι αυτών των πλεγμάτων αντιπρόσβασης και άρνησης περιοχής. Το ίδιο παραδείγματος κάνουν και οι Τούρκοι. Εντάξει. Λοιπόν, άρα, κλείνω γιατί νομίζω ότι είναι ακουραστικός. Σε ένα νέο γεωστρατηγικό περιβάλλον, στον οποίο παίζεται ένα τεράστιο παγκόσμιο παιχνίδι τρομακτικών διαστάσεων. Κομβικό κομμάτι αυτού του παιχνιδιού είναι ο ανταγωνισμός Ελλάδας-Τουρκίας. Η εισβολή που δεχόμαστε από την Τουρκία, ο ειδικός πόλεμος. Είμαστε μέσα λοιπόν, είμαστε καταδικασμένοι να πρωταγωνιστήσουμε. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Ταυτόχρονα η απειλή της Τουρκίας είναι υπαρξιακή. Δεν είναι καν απειλή σε ζωτικά συμφέροντα. Είναι κάτι πολύ χειρότερο. Άρα πρέπει να αντιδράσουμε. Και το τελευταίο είναι ότι έχει αλλάξει η ίδια αυτό που λέμε τέχνη, τεχνολογία και επιστήμη του πολέμου. Με τέτοιο τρόπο όμως, στον οποίο ευνοούνται χώρες όπως η Ελλάδα. Δηλαδή μικρές, που δεν έχουν πολλά λεφτά να δαπανίσουν και έχουν όμως έναν λαό ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει σε αποκεντρωτικά μοντέλα μάχης, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό,
να κάνει αυτό που λέμε πατέντες, να αυτοσχεδιάσει και έχεις και μια γεωγραφία η οποία σου δίνει τον καμβά πάνω στον οποίο μπορείς να πλέξεις αυτό το δίχτυ θανάτου που λέω εγώ, ένα δίχτυ total dominance, πολιτικής κυριαρχίας στο Αιγαίο και χωρίς να επιβάλλεις την αποτρεπτική σου πρόταση, χωρίς να οδηγηθεί σε πόλεμο ή έστω να έχει σοβαρές πιθανότητες να μην οδηγηθεί σε πόλεμο, αλλά οι Τούρκοι να οπισθοχωρήσουν, γιατί πολύ απλά έχουν και αυτή την πολυτέλεια να το κάνουν. Άρα λοιπόν η εφεδρεία έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο να παίξει, πάρα πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα στις σημερινές, το ξανατονίζω, δημογραφικές συνθήκες, αλλά και τις ευρύτερες. Όλα αυτά όμως θέλουν, κυρίες και κύριοι, μια νέα αντίληψη. Θέλουν το θεμελιώδες οπλικό σύστημα. Και το θεμελιώδες οπλικό σύστημα είναι μια εγχώρια, στρατηγική, γεωπολιτική, στρατιωτική σκέψη. Βγαλμένη από εμάς, για εμάς. Αν περιμένεις να σου πούνε οι εταιρείες του εξωτερικού πώς θα σκεφτείς, άρα και τι θα αγοράσεις, ή διάφοροι γκουρού του εξωτερικού, πώς πρέπει να φτιάξεις το στρατό σου, ή να παραμείνεις εγκλωβισμένος στο παρελθόν ή σε θεωρίες της μόδας, του τύπου τα πετάμε όλα και παίρνουμε μόνο drones και αυτό είναι, ή σε στρατιωτικό φετιχισμό του τύπου να πάρουμε αεροπλάνα 6ης, 7ης, 8ης, 15ης γενεάς, καθένα εκ των οποίων μπορεί να στοιχήσει κακά δισεκατομμύριο και η δουλειά του στην κακιά την ώρα είναι άκρως αμφιλεγόμενη, τότε πολύ απλά δια των χρημάτων θα οδηγηθείς σε αφοπλισμό και όχι σε ενίσχυση της πολεμικής ικανότητας. Άρα λοιπόν υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι και τεράστιες ευκαιρίες όμως σε αυτό το ρευστό, δυναμικό, γεωπολιτικό σκηνικό του σήμερα. Η Ελλάδα, το ξανατονίζω, είναι καταδικασμένη να πρωταγωνιστήσει και για να πρωταγωνιστήσει θετικά χρειάζεται η συμβολή ολόκληρου του ελληνικού λαού, ιδιαίτερα σε αυτό το κρίσιμο τομέα που είναι η επάνδρωση των ενόπλων δυνάμεων με αυτές τις νέες φιλοσοφίες. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.